Καλησπέρα από Αλφαπεν. Εδώ στην Αγία Παρασκευή, μετά από καιρό θα κάνουμε ένα άνοιγμα σε κονσέρβες, ίσως από την πιο διάσημη γεύση που υπάρχει, τόνο γαρίδα της Super Premium NND Amanova Core και Sezir, να δούμε διαφορές και το πώς είναι μέσα. Λοιπόν, για αρχή, Sezir, τόνο με γαρίδα, 85 γραμμαρίων σε ζελέ. Επόμενο, Core, πάλι είπαμε τόνο γαρίδα, 79 γραμμαρίων σε υγρό. Επόμενο, Amanova τόνο γαρίδα σε ζελέ, 70 γραμμαρίων. Και τέλος, NND της Farmina τόνο γαρίδα, 70 γραμμαρίων. Λοιπόν, πάμε πρώτα να αδειάσουμε το Sezir. Βλέπουμε το ζελέ του. Λευκός τόνος, όντως. Πολύ ωραίο. Σαν και αυτό που τρώμε εμείς είναι, βασικά. Έτσι να δούμε και κάπου είδα τους γαρίδες. Εντάξει, είναι φωτοβολίο. Ολόκληρη γαρίδα. Με λίγο ζουμάκι. Και βλέπω, δεν ξέρω, αυτό λογικά είναι ρύζι, ναι. Πολύ. Τέλος, NND τόνο γαρίδα. Αυτό είναι το natural λέγεται, το οποίο είναι εντελώς φυσικό. Είναι σε νερό βασικά, απλά είναι αρκετά στεγνό. Αρκετά στεγνό, φαίνονται και οι γαρίδες μέσα, αλλά είναι αρκετά στεγνό. Επόμενο το Core, πάμε να το δούμε μέσα πως είναι. Εντελώς διαφορετική ποιότητα. Εδώ πέρα μιλάμε για ένα πατέ πολύ υδαρές. Ωραίο όμως και αυτό που αρέσει πάρα πολύ στις γάτες. Άλλη υφή, άλλη εντελώς διαφορετική. Να και οι γαρίδες έχει μέσα. Και αυτό είναι το Core. Το επόμενο το Amanova, πάλι τόνο σε ζελέ. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο κομμάτια, ίσως έχει λίγο πιο μεγάλα κομμάτια τόνου και είναι λίγο πιο πηχτό το ζελέ. Κατά τα άλλα και γαρίδες έχει μέσα, δεν έχει ρύζι, δεν βλέπω να έχει ρύζι μέσα. Αυτά είναι τα εσωτερικά, το περιεχόμενο από τις κονσέρβες. Αυτές φυσικά και όλες τις υπόλοιπες γεύσεις μπορεί να τις βρείτε στο Alphapet, στο φυσικό κατάστημα αλλά και στο alphapet.gr, και φυσικά μπορείτε να μας καλέσετε στο τηλέφωνο να σας βοηθήσουμε και για λεπτομέρειες.